Να και ο Ζήσης, μέσα στο κλουβάκι, εδώ πέρα κι εγώ. Γεια σας. Πάμε ταξίδι τώρα. Να και κλουβά εδώ πέρα, ολόκληρη κλουβά. Μου κλουβάρα, μιλάμε. Κλούβα. Κλουβά είναι πολύ μεγάλο. Έρχεται και ο Άλεξ. Ναι και ο Άλεξ. Εδώ το σάκο. Με την Παραγγελία. Όπα. Πάμε την παραγγελία. Τραβάμε βιντεάκι ρε φίλε. Τι λέει, ας κάσουμε τίποτα. Περίμενε, μη φύγεις ακόμα. Έχω κάτσει και θα το κάθομαι. Έχει ανοίξει καρέκλα και κάθεται. Εγώ βρήκα η καρεκλούλα εδώ πέρα. Όπα μαλάκα, σούσα σηκώθηκε η καρέκλα. Μαλάκα, άμα του πω γαμίδος στο Πάτα το εδώ. Έλα, ωραίος. Πάμε. Φρενάρω, Φρέναρε ρε. Όπα. Κολλιές κάνω, κολλιές. Τι για τζετ να πάω εγώ, τα γαμάω όλα. Εδώ φρέναρε. Όπα. Έφαγα μια τούπα παιδιά. Έχω καλά κρατήματα. Τρίμα δεξιά πάλι. Όποια, όπα. Είναι ψυχάκια αυτός παιδιά. Αντίο σας. Όπα ψυχάκια. Όχι. Όχι. Εντάξει δεν έφυγα. Έχω βάλει τα τέτοια τα alarm, πώς λέγονται αυτά για τα κρατήματα. Έλα, δώσ' του. Όπα. Φεύγουμε. Νάπτος. Όλο ευθείας. Φρενάρε απότομα. Ξέρεις, με κάνει μαλακίες. Τώρα εδώ. Άρα του ράπ και του ράπ. Εμετός μου ήρθε ρε μαλάκες. Όπα. Πού είμαστε. Όλο ευθεία. Όχι από εκεί μόνο, ράφησα την άλλη στροφή. Όλο ευθεία. Είναι ο πατέρας σπίτι. I don't know. Κοίτα τώρα πάω σε πόνο. Καλησπέρα. Παραγγείλα το σπίτι. Ready.